Για παιδιά και σήμερα θα παίξουμε Roblox. Αλλά θα με δείτε λίγο διαφορετικό. Hitman 2. Δεν είμαι Hitman 2, αυτά τα ρούχα μου τα έχει πάρει ο Hitman 2 τα άσπρα. Αυτά τα ρούχα είναι δικά μου, δεν είναι του Hitman 2. Και είμαστε σε νέα πόλη. Νέα πράγματα. Εντάξει, νέα πράγματα έχουν αλλάξει πάρα πολλά από τότε με το Brookhaven. Νομίζω κανείς δεν ήθελε το Brookhaven. Πια με αυτό το παιχνίδι. Έχω αισθηστεί σε αυτό το παιχνίδι. Ένα πιστολάκι, αυτό και αυτό. Αυτό και αυτό, αυτό και αυτό. Ποιο λόγο δεν τα δίνει, περιμένετε. Το πιστολάκι το πήρα. Δεν το πήρα, γιατί κάθομαι στο μπαγκάκι. Εντάξει, θυμαίνει αυτό. Καρναβάλι. Μας ξαναβάλε, αυτό συμβαίνει. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, περιμένετε να πάρουμε όπλα. Για κάποιο λόγο δεν παίρνει το πιστόλ. Το πιστόλ θα το πάρεις, πώς την είδες. Και το αγαπημένο μου βέβαια. Μπαμ. Αυτό είναι η πρώτη επιλογή. Αυτό είναι η δεύτερη. Νομίζω αυτό είναι το πιο ωραίο όπλο. Αυτό είναι η τρίτη και αυτό είναι η τέταρτη. Νομίζω σε αυτό το βίντεο θα πάμε αυτό το όπλο. Όχι με αυτό. Πού είναι. Γιατί όλοι με καλούνε να πάω. Δείτε, πατάω yes. Δεν θέλω να πάω όμως. Τι είναι εδώ, αεροδρόμιο. Ξεκινάει. Δεν παίρνω εισιτήριο, παίρνω τώρα. Φίλε μου, 1 ώρα, άντε. Από εδώ φεύγουμε, από εδώ. Γεια σου φίλε. Όροφο 2. Ωραία. Όχι, πήρα από όροφο 1. Όροφο 2. Και περιμένουμε. Το τραμ έρχεται. Περιμένω. Μπαίνω. Μπήκα στο τραμ. Δεν μπήκα. Όχι. Το έγινε ένα tryhard. Νομίζω κάποιος άφησε τη φόρμουλά του. Όχι, δοκιμάσω. Για δεν άλλαξα. Τώρα έγινε διά μου φόρμουλα. Όπα ρε, έχω μια φόρμουλα. Μάλλον το κλείδωσα. Πάμε το δικό μου. Πάμε το ελικόπτερο. Μη φύγεις. Πάμε. Το ελικόπτερο δεν ξέρει να πετάει. Στο καράβι σαν τρελός παραπατάει. Τα τσιράκια του φωνάζει για να φάει. Γιατί ποτέ δεν έχει μάθει να οδηγάει. Hitman 1 εδώ πάνω από την πόλη. Hitman 2 εδώ κάτω από το χώμα. Είσαι μαζί μου μήπως θέλεις χώμα. Hitman 2 εδώ κάτω από το χώμα. Ο Ιτσόνι όλη τη μέρα με νικάει. Γιατί είναι ο καλύτερος player σε όλο τον κόσμο. Αλλά δεν ξέρει να οδηγάει, ελικόπτερα πετάει. Το ελικόπτερα δεν ξέρει να πετάει. Στο καράβι σαν τρελός παραπατάει. Το F16 του φωνάζει για να φάει. Λέτε να πάρω αυτό αμάξι.
Πολύ στυλά ρε φίλε. Βέβαια και θα το πάρω. Στο καράβι σαν τρελός παραπατάει. Γιατί ποτέ δεν έχει μάθει να οδηγάει. Είμαστε από τη λεωφόρο. Golden City. Zoom! Πρέπει να τρέξω. Τι λέτε ρε. Πρέπει να τρέξω. Ποιος με καλεί. Ρε φίλε, όλοι θα με καλέσετε. Όπως θέλετε να τα σπάσω όλα μέσα εδώ. Τα σπάσω όλα, τα σπάσω όλα. Τα σπάσω. Γιατί όλοι με καλούνε. Τι θέλετε, δολοφονίες. Τι θέλετε. Πείτε μου τώρα τι θέλετε, έχω και αποστολή. Πείτε μου τι θέλετε. Φίλε, θα μου πεις. Αυτό δεν θέλεις να μου πεις, εντάξει. Λοιπόν, επειδή έχω και... Εδώ δείτε. Αλλάζω μπλουζάκι μία. Για να μην με καταλάβουν ότι είμαι ο Hitman. Ας θα με καταλάβουν και πάλι. Ναι, ο Hitman. Θα λες να βάλω αυτό το κουστούμι. Με τη μαύρη γραβάτα. Ας γίνω καλύτερα έτσι για να μην με καταλάβουν. Και πάλι θα με καταλάβουν. Φοράω κουστούμι. Τώρα να βάλω αυτό το κουστούμι. Δεν λέω. Δεν λέει. Αυτό έχουν καταλάβει ήδη. Πάρα πολύ όμως. Και νομίζουν ότι είμαι Hitman 2, αλλά εγώ δεν είμαι Hitman 2, αλλά εντάξει. Μπορώ να βάλω και το όνομά μου στο πόνο. Είναι σαν GTA RP. Hitman ρούχο. Hitman ρούχο. Και να πατήσω. Ρε φίλε, τι θέλεις, να μου πάρεις κάτι. Ας αλλάξω εγώ λίγο. Φίλε μου, σε παρακαλώ. Πρέπει να βάλω τα Hitman. Όχι, τα Hitman θα βάλω. Τα Hitman ρούχα, τα Hitman. Τι, δεν μπορώ να το βάλω. Δεν μπορώ να βάλω τα Hitman ρούχα. Όχι. Μπορώ να βάλω τα Hitman ρούχα. Hitman ρούχα. Βάλω αυτό. Η τη ζακέτα. Θα βάλω το κουστούμι μου. Περιμένω να το ονομάσω. Πάω να αλλάξω μια κουστούμι, παιδιά, περιμένετε. Επιτέλους έβαλα το Hitman ρούχο. Το έχω γράψει και Hitman. Πια θα είμαστε σε αυτή την πόλη, δεν θα είμαστε Brookhaven. Εντάξει. Αυτό είναι πάει. Θα πάω να τους ρωτήσω αν θέλουν καμία αποστολή, αλλά αν θέλει κανείς αποστολή έρχεται εδώ και μου λέει βρείτε την πόλη και έρθετε. Δεν μπορώ να σου πω από την πόλη. Λοιπόν, και αύριο, μεθαύριο έρχεται Hitman 88 στην πόλη, οπότε
Δυστυχώς θα πρέπει να πολεμήσουμε το κουμπάρο αυτό. Καλύτερο για σας που θα ανεβάζω πιο πολλά βίντεο, λιγότερο για μένα. Εντάξει, τα λέμε!